Baufox Building Online. Νέα εποχή στην αγορά δομικών υλικών. Εύκολες online αγορές σε 3 απλά βήματα. Επιλέγετε κατάστημα. Επιλέγετε προϊόν. Αγοράζετε. Επιλέξτε το σημείο διανομής που βρίσκεται πιο κοντά στην περιοχή σας. Πλοηγηθείτε στο site και βρείτε αυτό που ψάχνετε. Για να σας διευκολύνουμε, έχουμε χωρίσει τα είδη σε διάφορες κατηγορίες όπου θα τις βρείτε στην αριστερή στήλη. Σε κάθε υποκατηγορία υπάρχουν φίλτρα ώστε να βρίσκετε εύκολα και γρήγορα το κατάλληλο είδος που ψάχνετε. Προσθέστε την ποσότητα που επιθυμείτε και πατήστε «Αγοράστε το». Βλέποντας το καλάθι σας, μπορείτε να το τροποποιήσετε, να αλλάξετε ποσότητα σε κάθε είδος ή και να το διαγράψετε. Για τις αλλαγές που πιθανά θα κάνετε, μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί της επιβεβαίωσης αλλαγών, ώστε να συνεχίσετε στη διαδικασία ολοκλήρωσης της παραγγελίας σας. Ακολουθήστε τα βήματα της παραγγελίας. Απλά, αξιόπιστα, οικονομικά, χωρίς μετακινήσεις όλο το 24ωρο. Ένας σύγχρονος μηχανισμός αναζήτησης και αγοράς προϊόντων για την κατασκευή. Baufox Building Online. Εντυπωσιακά χαμηλές τιμές.